Όχι, βέβαια, δεν πρόκειται να κλείσουν τα τακτικά εξωτερικά ιατρεία του νοσοκομείου μας και θεωρώ ότι και κανένας νοσοκομείο της χώρας. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Γνωρίζουμε όλοι ότι η λειτουργία, ειδικά στα περιφερειακά νοσοκομεία, είναι 360 μέρες το χρόνο, 24 ώρες το 24ωρο. Και δεν μπορεί να βγαίνει μια απόφαση που να λέει αναστέλουμε τη λειτουργία των τακτικών εξωτερικών ιατρίων για να μπορέσει το προσωπικό να πάρει άδεια για το πενθήμερο 25 με 29 Ιουνίου και για το τετραήμερο 16 με 19 Αύγουστου. Συγγνώμη, υπάρχει αυτή η απόφαση που λέτε? Υπάρχει αυτή η απόφαση. Και είναι απόφαση από το νοσοκομείο διασύνδεσης, υποθέτω. Από το, από το διοικητή του Πούγουνου Έψιλον, του κυρίου Αδαμίδη. Ωραία. Άρα υπάρχει μία απόφαση η οποία γράφει πως θα κλείσουν, γίνεται αναστολή λειτουργίας των εξωτερικών ιατρίων νοσοκομείου Δημοτήχου. Υπάρχει και με τη βούλα και με ημερομηνία. Βεβαίως, σήμερα αριθμό πρωτοκόλλου. Και η ημερομηνία αυτή είναι ποια, κύριε Στάμα? 14 Εβδόμου του 2016. Μάλιστα. 14 Εβδόμου. Και λέει ότι προχωράμε σε αναστολή λειτουργίας, κάτι το οποίο πριν από λίγα λεπτά πριν από ένα λεπτό μας είπατε ότι δεν μπορεί να γίνει σε κάποιο νοσοκομείο. Υπάρχει λοιπόν απόφαση του διοικητού, η οποία λέει ότι αναστέλλεται η λειτουργία των εξωτερικών ιατρίων του νοσοκομείου Δημοτήχου για συγκεκριμένες μέρες. Έτσι ακριβώς. Μάλιστα. Μπορούμε να πούμε, παρακαλώ, ποιες είναι αυτές οι μέρες, για να ξέρουν τουλάχιστον να μας ακούν άνθρωποι από πάνω, να ξέρουν ότι υπάρχει πρόβλημα? Όχι, πρόβλημα δεν υπάρχει. Γιατί τα τακτικά... Να πούμε, παρακαλώ, γιατί. Να πούμε γιατί. Γιατί δεν τα τακτικά εξωτερικά ιατρία είπαμε ότι δεν κλείνουν ποτέ. Και οι εικασίες και δικαιολογίες ότι λόγω κάποιοι γιατροί θα πάρουν άδειες και μειώνεται τα ραντεβού που κάνουν, αυτό απορρέει από τη λειτουργία των τακτικών εξωτερικών ιατρίων. Ο γιατρός είναι υποχρεωμένος να δηλώσει τις ημερομηνίες που παίρνει την άδεια του, ούτως ώστε να μην κλειστούν και τα ανάλογα ραντεβού. Και έτσι λειτουργεί η υγεία. Σε όλα τα νοσοκομεία αυτό γίνεται. Και πέρυσι ακριβώς το ίδιο πράγμα είχαμε. Τις ίδιες ελλείψεις είχαμε. Δεν υπήρχε ανάλογη απόφαση ότι θα κλείσει για 5 μέρες τον Ιούλιο και για 4 μέρες τον Αύγουστο για να μπορέσει να πάρει το προσωπικό άδεια. Συγγνώμη, κύριε Στάμα, απαντήστε μου κάτι. Κοινώς, οι εργαζόμενοι αποφασίστε μεταξύ σας ότι εμείς δεν το κλείνουμε το μαγαζί. Να μιλάμε απλά. Δεν θα τα κλείσουμε τα εξωτερικά ιατρία, θα μείνουμε εδώ και θα δουλέψουμε. Κύριε Σκέβα, δεν είναι τυχαίο ότι τα χιλιάδες τρεπό που έχουμε συλλέξει είναι γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Ότι αποφασίσαμε να λειτουργούμε αυτό το ίδρυμα και να μην κάνουμε εκπτώσεις παροχής υγείας στους πολίτες. Δεν μπορεί ο πολίτης να πληρώσει πάλι το μάρμαρο της υποστελέχωσης του συγκεκριμένου νοσοκομείου. Η απόφαση ελήφθη στις 14 Εβδόμου του 2016, σε εμάς διαβάστηκε στις 19 Εβδόμου. Στις 11 η ώρα που άντλησα εγώ τα στοιχεία από τη γραμματεία εξωτερικών ιατρίων, ήταν 464 ραντεβού μέχρι την Τρίτη το πρωί. 464 ραντεβού, τα οποία, για να μιλάμε και απλά και για να αποδίδουμε τα του 4 στο 4, αν δεν έλεγαν οι εργαζόμενοι ότι εμείς θα το κρατήσουμε ανοιχτό έχοντας την στήριξη των συμπολιτών μας και θέλοντας και εμείς να τους στηρίξουμε και να τους υποστηρίξουμε, 464 ραντεβού τα οποία δεν θα γίνονταν, θα έπρεπε να μετακυλιστούν σε άλλη ημερομηνία και προφανώς να μετακυλούσαν και άλλα κτλ. Να γινόταν ένα ντόμινο ακυρωθέντων και ξαναπροσδιοριστέντων ραντεβού. Μάλιστα. Τα στοιχεία που έχω εγώ είναι από τους γιατρούς που δεν έχουν δηλώσει άδεια, άρα θα βλέπανε τα συγκεκριμένα ραντεβού. Μάλιστα, μάλιστα, μάλιστα. Πρέπει να πω, κύριε Στάμα, ότι από το πρωί πραγματικά παρακολουθούμε με πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον τη συγκεκριμένη υπόθεση. Υπήρξε και μια ανακοίνωση για την οποία μίλησα προηγουμένως στους τηλεθεατές μας. Μίλησε για την ανακοίνωση, λοιπόν, την επιστολή ανακοίνωση των τριών βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ, του κύριου Καΐσα, της κυρίας Γκαρά και του κυρίου Ρίζου. Ανακοίνωση η οποία ξεκινά λέγοντας ότι σχετικά με φήμες που διαδόθηκαν, λοιπόν, μέσω τάδε μέσω ενημέρωσης περί δίθεν κλεισίματος των εξωτερικών ιατρών νοσοκομείου Δημοτήχου. Δεν μιλάμε για δίθεν κλείσιμο, δεν μιλάμε για φήμες, μιλάμε για υπογεγραμμένη απόφαση διοικητού. Που λέει ρητά την αναστολή για 5 μέρες τον Ιούλιο και 4 μέρες τον Αύγουστο. Άρα φήμη δεν μπορεί να είναι. Απόφαση υφίσταται, υπάρχει. Άρα εδώ θα ήθελα να πω και στους αγαπητούς βουλευτές ότι γιατί το πρωί που συνομιλήσαμε με τον κύριο Καΐσα σε ραδιοφωνική εκπομπή δεν γνώριζα για το δελτίο τύπου αυτό. Ειλικρινά, έχω πέσει από τα σύννεφα, γιατί προφανώς και οι τρεις βουλευτές καταφέρονται πρώτα στο πρόσωπο το δικό μου, γιατί προφανώς εγώ έβγαλα την κατηγγύλα τη συγκεκριμένη απόφαση, αλλά απαξιώνουν την πλάτη και το αίμα που έχει χύσει το προσωπικό να κρατήσει αυτό το νοσοκομείο ανοιχτό. Μιλάνε για αγώνες που δόθηκαν ποτέ και βγήκαμε ως όψιμα να διαμαρτυρόμαστε τώρα. Θα θυμίσω την κυρία Γκαρά που συνυπογράφει
ότι σε όλες τις κινητοποιήσεις που κάναμε, σαν μαχόμενοι δημοσιογράφος έκανε και ρεπορτάζ. Άρα εμείς έχουμε αγωνιστεί.